Γεια σας, σήμερα θα δούμε κάποιες από τις βασικότερες εντολές κίνησης, ας ξεκινήσουμε. Κινήσου, 10 βήματα, αυτή η εντολή κάνει τη γάτα, το αντικείμενο, να μετακινείται προς τα εμπρός για 10 βήματα. Μπορείτε να αλλάξετε τον αριθμό μετά το βήματα, για να ρυθμίσετε πόσο μακριά θα μετακινηθεί η γάτα. Στρίψε, 15 μοίρες, αυτή η εντολή στρέφει τη γάτα δεξιά για 15 μοίρες. Μπορείτε να αλλάξετε τον αριθμό μετά το μοίρες, για να ρυθμίσετε πόσο θα στρίψει η γάτα. Πήγαινε σε θέση X, 1.25, Y25. Αυτή η εντολή μετακινεί τη γάτα σε μια συγκεκριμένη θέση στην οθόνη. Επιπλέον, υπάρχουν και οι εντολές. Πήγαινε σε τυχαία θέση, μετακινεί τη γάτα σε μια τυχαία θέση στην οθόνη, εάν σε όριο, αναπήδησε, εάν η γάτα φτάσει σε ένα όριο της οθόνης, αναπηδήσει προς την αντίθετη κατεύθυνση, δείξε προς την κατεύθυνση, 90, γυρίζει τη γάτα προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Και έτσι φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Μάθαμε πώς να κάνουμε τη γάτα μας να κινείται με διάφορους τρόπους. Ευχαριστώ για το χρόνο σας, καλή συνέχεια.